ανοιχτές συζητήσεις. We are back. Κάνουμε ένα έκτακτο επεισόδιο. Πάλι μαζί, Στέλλα μου. Τι χαρά. Καλώς ορίσατε στις ανοιχτές συζητήσεις. Σε ένα έκτακτο επεισόδιο για ένα πάρα πολύ όμορφο λόγο. Τι ωραία, Στέλλα μου, ξαναβρισκόμαστε. Είναι υπέροχο μετά από 52 επεισόδιο. Τα οποία γυρίσαμε σε ανοιχτές συζητήσεις. Τώρα και ένα χρόνο γυρισμάτων, Άννα. Τι ωραία. Ωραία εμπειρία. Και νομίζω ένα κανάλι στο YouTube ανοιχτές συζητήσεις, το οποίο πραγματικά αγκαλιάσατε και σας παροτρύνουμε να ξαναέρθετε, να το δείτε, να δείτε παλιά μας επεισόδια, γιατί είναι διαχρονικά και επίκαιρα. Πάντα. Να τα ξαναθυμηθείτε. Θα έρθουν και καινούριοι εγγεγραμμένοι. Σας ευχαριστούμε που μας εμπιστεύεστε και συνέχεια γράφονται και καινούριοι άνθρωποι οι οποίοι τα βλέπουν. Και στέλνετε και σχόλια. Έτσι. Έχουμε λοιπόν ένα πολύ όμορφο λόγο και είναι αυτός εδώ που μόλις βλέπετε, το καινούριο βιβλίο, το πρώτο μάλλον βιβλίο. Πρώτο. Άρα για να πω το καινούριο μάλλον θα ακολουθήσει και κάτι άλλο. Ακριβώς. Ναι. Το αξίζεις περισσότερα από την Άννα Κονταράτου Βαζδέκη. Άννα μου, καλοτάξιδο. Ευχαριστώ πολύ, Στέλλα μου. Το διάβασα και πραγματικά ήταν σαν να είχα δίπλα μου. Έτσι. Αυτή ήταν και η ιδέα. Είναι κάτι που πραγματικά νομίζω μπορεί να εμπνεύσει, να αγγίξει, να δώσει έτσι το κλικ, την όθηση στους ανθρώπους για αυτά τα 20 κλειδιά για μια καλύτερη ζωή. Θέλω λιγάκι να μας πεις πώς γεννήθηκε η ιδέα να γράψεις αυτό το βιβλίο. Άμα σου πω ότι στα σχολικά μου χρόνια το χειρότερο μάθημα που έπαιρνα το χειρότερο βαθμό ήταν η έκθεση, τι έχεις να πεις? Το διάβασα το βιβλίο που το λες, αλλά δεν το φανταζόμουν για σένα. Ναι. Μπορούσα να σου γράψω μια έκθεση ιδεών μέσα σε 5 σειρές. Αλλά βέβαια ο άνθρωπος εξελίσσεται, αναπτύσσεται. Η αλήθεια είναι και εγώ δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα έφτανα στο σημείο να γράψω ένα βιβλίο. Το ήθελα πολύ εδώ και πολλά χρόνια και τελικά έγινε πραγματικότητα και είμαι πολύ χαρούμενη. Πραγματικά είναι ένα πολύ όμορφο βιβλίο και απλά γραμμένο, κατανοητό, όχι ξύλινο και χωρίς δύσκολη ορολογία, παρόλο που ουσιαστικά διαπραγματεύεται προσωπική ανάπτυξη, έτσι, και αυτοβελτίωση. Κοίτα, αυτός ήταν ο σκοπός μου. Ουσιαστικά εγώ ξεκίνησα πριν 32 χρόνια τη δική μου προσωπική ανάπτυξη. Έχω κάνει πάρα πολλά μαθήματα, έχω πάρει σε πάρα πολλές ομάδες, έχω παρακολουθήσει σεμινάρια, έχω podcast, έχω διαβάσει πολλά βιβλία αξιόλογων ανθρώπων, εννοείται στην προσωπική ανάπτυξη. Αυτό όμως που μου έλειπε για μένα ήταν ένα βιβλίο γραμμένο απλά, χωρίς πάρα πολλή θεωρία και με πρακτικές συμβουλές και tips. Οπότε είναι αυτό το βιβλίο το οποίο εγώ έγραψα. Και με ένα λόγο πολύ απλό, πώς καθόμαστε μαζί και πολλές φορές συζητάγαμε, σαν να μιλάω, να σκεφτόμουν εσένα, μία φίλη μου και να μιλάω. Οπότε αυτός ήταν ο στόχος μου στο βιβλίο και πρέπει να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη, διότι όντως το έχω βγάλει αυτό στο βιβλίο και με παίρνουν πολλές φίλες και φίλοι που το διαβάζουν και μου λένε «Χριστιανά, το διάβασα και είναι σαν να σε είχα δίπλα μου, σαν να σε άκουγα, σαν να μου μίλαγες». Οπότε για μένα αυτό είναι η μεγάλη επιτυχία και να μπορούν μέσα από τα απλά λόγια να εφαρμόσουν αυτά που θέλουν και αυτά που τους ταιριάζουν βέβαια. Αυτά τα 20 κλειδιά, όπως λες, είναι πολύ έξυπνο η λέξη κλειδιά. Δεν ξέρω τώρα αν έπαιξε ρόλο και key books που ανοίγει, είναι βιβλία πραγματικά για όσους θέλουν να είναι ανοιχτά μυαλά και να ξεκλειδώνουν με τα κλειδιά τους τα μυαλά. Είναι εξαιρετικοί και τους αγαπάμε στην key books όλους. Θέλω λιγάκι έτσι να μας πεις σε ποιους απευθύνεται αυτό το βιβλίο. Απευθύνεται σε όλους. Και όταν λέω σε όλους, απευθύνεται στους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να πάνε ένα βήμα μπροστά, να εξελιχθούν λίγο περισσότερο. Αναρωτιούνται πώς μπορούσα να κάνω αυτό, σε αυτό το θέμα, κάτι διαφορετικό, κάτι καλύτερο. Οπότε σε όλους οι οποίοι θέλουν να γίνουν λίγο καλύτεροι. Ένα τόσο καλύτεροι. Οπότε χρειάζεται να διαβάζουμε βιβλία για να μπορούμε να γινόμαστε και καλύτεροι. Δεν γίνεται χωρίς να παρακολουθούμε μαθήματα. Ακριβώς. Κάποιος να μας βοηθάει, κάποιος να μας κατευθύνει, κάποιος να μας λέει κάτι το οποίο θα μας αρέσει, θα μας συντριγκάρει, θα το εφαρμόσουμε στη ζωή μας. Άννα, να σου πω κάτι. Εγώ κάθε καλοκαίρι που χαλαρώνω λιγάκι από τη δουλειά, διαβάζω περίπου 10 με 15 βιβλία το καλοκαίρι. Έτσι, κάθε Σαββατοκύριακο διαβάζω και ένα. Έτσι, αυτό εδώ να σου πω, το διάβασα ένα Σαββατοκύριακο στην Ξαπλώστρα στην παραλία. Είναι εύκολο διάβαστο. Ήταν και πολύ, ναι, όντως η ροή πήγαινε πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι σε κάθε βιβλίο που διαβάζω, πάντα 2-3 πράγματα μου κάνουν ένα κλικ, με ξυπνούν, με αφυπνίζουν, με κινητοποιούν. Και μόνο ευλογημένη είμαι που πρέπει να έχω διαβάσει πάνω από 120 βιβλία αυτή τη στιγμή. Μόνο για το δικό μου που ετοιμάζω χρησιμοποιώ αυτή τη βιβλιογραφία. Νιώθω ότι για κάποιο λόγο έχει δημιουργηθεί αυτό το βιβλίο. Ακριβώς. Το κάθε βιβλίο. Οπότε λιγάκι θέλω να μου πεις
μέσα από αυτά τα 20 κλειδιά, εσύ αυτή τη στιγμή τι μήνυμα θέλεις να περάσεις, έτσι, και ποιο είναι το αγαπημένο σου κλειδί από αυτά τα 20? Το αγαπημένο μου. Το σούπερ αγαπημένο μου είναι το κεφάλαιο που είναι για πώς να λέμε όχι. Είναι ένα κομμάτι που εγώ ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ στη ζωή μου μέχρι να καταφέρω σήμερα να μπορώ να πω αυτό το όχι. Και το έχω γράψει στο κεφάλαιο αυτό, όπως και όλα τα κεφάλαια, με πολύ αγάπη, και έχω αφήσει κομμάτι δικό μου. Η αλήθεια είναι ότι ζοριζόμουν πολύ να πω όχι. Όπως πολλοί άνθρωποι ζοριζόμαστε. Νομίζω όλοι μας, Άννα. Και δεν λέμε όχι για πολλούς λόγους. Το εξηγώ μέσα στο βιβλίο. Λέμε να μην δυσαρεστήσω, να μην δώσω μια εντύπωση, και ουσιαστικά είναι δικό μας, διότι θέλουμε την αποδοχή των άλλων και την αγάπη, οπότε με το όχι φοβόμαστε πώς θα σκεφτεί για μας, που μπορεί να μας απορρίψει, οτιδήποτε. Θυμάμαι έκανα κάποια μαθήματα πριν μερικά χρόνια, αρκετά χρόνια, και μας είχαν βάλει ως άσκηση ότι μέχρι το επόμενο μάθημα, που ήταν εβδομαδιαίο, θα λέτε όχι στην οικογένειά σας, αφού πρώτα τους έχετε προειδοποιήσει, ως άσκηση για οτιδήποτε σας λένε. Και θα λέτε όχι. Θέλω να το δω αυτό, να το κάνουμε όλοι σαν άσκηση. Παιδιά, θα έχει πάρα πολύ ουσία και νόημα να δούμε πώς αντιδρούν οι αγαπημένοι μας άνθρωποι όταν τους λέμε συνέχεια όχι. Κάτσε να δεις. Τη συνέχεια. Λοιπόν, μας είπαν, θα τους προειδοποιήσετε πριν ότι εγώ ό,τι και να πείτε θα σας πω όχι, και μετά θα έχω μερικά δευτερόλεπτα να σκεφτώ και θα είναι ένα πραγματικό ναι ή ένα όχι. Πολύ ωραία. Φτάνει η επόμενη εβδομάδα. Έρχονται λοιπόν, που ήμασταν μια μεγάλη ομάδα, ήρθε και η σειρά μου. Λοιπόν, Άννα, πες μας, πώς πήγες αυτή τη βδομάδα? Δεν κατάφερα ούτε μία φορά να πω όχι. Ήταν τόσο αυτόματο αυτό το ναι, που ό,τι μου λέγανε έβγαινε ένα ναι. Δεν μπορούσα. Οπότε, βέβαια, έμεινα στο ίδιο μάθημα. Δεύτερη εβδομάδα να το προσπαθήσω. Στη δεύτερη εβδομάδα ήταν καλύτερα τα πράγματα. Είπα αρκετά όχι. Μετά το επεξεργάστηκα και μπορεί να ήταν και κάτι που να ήταν ναι. Οπότε λέω, παιδιά, ναι σε αυτό το θέμα. Ταλαιπωρήθηκα πολύ. Έχω φτάσει βέβαια τώρα σε ένα σημείο που λέω το όχι που είναι πραγματικά για μένα. Αυτή είναι η ουσία. Διότι πολλές φορές λέμε ναι για κάτι που μέσα μας φρουτοφωνάζει όχι. Μπορώ να σε καταλάβω, Άννα. Και την περασμένη εβδομάδα ήμασταν με κάτι φίλους και διηγούμουν σε μία φίλη μου, έτσι αγαπημένη φίλη. Της λέω, έχουμε κανονίσει με τον Στέφανο, τον άντρα μου, ένα date ταξίδι. Θέλουμε να πάμε στα Τζουμέρκα. Και θα πάμε 4 μέρες και θα είμαστε οι δυο μας. Περνάμε και πολύ ωραία με τον άντρα μου οι δυο μας. Και μου λέει η φίλη μου, αχ, τι ωραία, να έρθουμε και εμείς μαζί θέλουμε. Αυτό μου έχει τύχει, όλους μας έχει τύχει πολλές φορές. Και πάντα έλεγα ναι, τώρα τι, να της πω όχι, να την προσβάλλω. Και της λέω, ξέρεις κάτι, Κατερίνα μου, αυτό το ταξίδι είναι ένα date ταξίδι με τον Στέφανο και εμένα. Οπότε θα πάμε οι δυο μας. Αλλά εννοείται την επόμενη φορά να κανονίσουμε να πάμε μαζί. Και είπα το όχι μου και λέω, wow, τώρα το λέω, αλλά κάποτε αυτό φάνταζε πάρα πολύ δύσκολο. Άννα, νομίζω ότι δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο τελικά. Θέλει τρόπο, θέλει εξάσκηση και να καταλάβουμε γιατί το λέμε. Άμα καταλάβουμε το λόγο που είναι δικός μας ο λόγος που το λέμε το ναι χωρίς να το θέλουμε, από εκεί και πέρα είναι ok. Και είναι και ο τρόπος που θα βγει. Βέβαια, ότι αν βγει άγαρμα, όχι μην έρθεις, πρώτη είπα την αλήθεια μου, ότι τώρα θέλω να πάω με τον άντρα μου και την επόμενη φορά ευχαρίστως να πάμε μαζί, γιατί είστε αγαπημένοι φίλοι. Για πες μου λοιπόν εσύ έτσι ένα κεφάλαιο το οποίο σου έκανε κλικ και το θεωρείς έτσι αγαπημένο σου. Δεν είμαστε και πολύ μακριά νομίζω. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το κεφάλαιο 4, που είναι το κατακτώντας την τέχνη του να θέτεις όρια. Αν θυμάσαι και όταν είχαμε γυρίσει το επεισόδιο του podcast για τα όρια, είχε γίνει χαμός από views. Πάρα πολλά views. Και είχαμε και πάρα πολλά σχόλια μετά. Γιατί πραγματικά ο κόσμος είναι πολύ προβληματισμένος στο πώς να θέτει όρια και πώς να αποβάλει την τοξικότητα από τη ζωή του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή και πολλοί άνθρωποι ταυτίζονται και με αυτό το κομμάτι, το πώς να θέτεις όρια. Άννα, είναι καταπληκτικό σε αυτό το κεφάλαιο το ότι δίνει 7 πολύ χρήσιμους τρόπους του να βάζει κάποιος όρια. Ναι. Θα μου επιτρέψεις έτσι να διαβάσω μόνο τις επικεφαλίδες του κάθε τρόπου. Εννοείται ότι αξίζει να αγοράσετε το βιβλίο της Άννας για να είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο και εγχειρίδιο αυτοβελτίωσης. 1. Χρειάζεται να εξηγήσεις στους άλλους ξεκάθαρα και απλά ποια είναι τα όρια σου και τι είναι αποδεκτό για σένα. Μίλησε με σαφήνεια και αποφασιστικότητα για αυτά. Εξαιρετικό. 2.
Χρειάζεται να επικοινωνήσεις τον τρόπο που θέλεις να σε αντιμετωπίζουν, τον τρόπο που θέλεις να σου φέρονται και να σου μιλάνε. 3. Επικοινώνησε τα όρια σου χωρίς θυμό, αλλά με αποφασιστικότητα, με σεβασμό προς τον άλλον άνθρωπο. 4. Πάντα να βρίσκεις την κατάλληλη στιγμή για να επικοινωνήσεις το όριο που θέλεις. Σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ. Κατάλληλη στιγμή. Όλα είναι σημαντικά, Άννα. 5. Πώς να μην απολογείσαι για τα όρια που βάζεις. Αυτό κι αν είναι σημαντικό, έτσι. Γιατί όλοι που έχουμε το δικαιολογούμε μετά και ξέρεις ναι, και γι' αυτό το λόγο. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να απολογούμεθα. 6. Νομίζω το κλειδί. Είναι σούπερ απαραίτητο να μείνεις σταθερός στο όριο που θα βάλεις και να το τηρήσεις ό,τι και αν συμβεί. Και 7. Μην αφήσεις κανέναν να καταπατήσει τα όρια σου. Εντάξει, τώρα τι να πω γι' αυτό. Είναι 7 εργαλεία που αν βάλει κάποιο στοίχημα ότι εγώ από εδώ και πέρα αυτά τα 7 θα είναι οι κανόνες μου για τα όρια μου, θα γίνει ένας άλλος ευτυχισμένος άνθρωπος. Έτσι. Διότι πολλές φορές τι γίνεται και λέμε πω, κοίτα τι μου έκανε, κοίτα μου καταπάτησε τα όρια. Τους δεν το λέμε αυτόν τον τρόπο. Τους αφήνουμε. Εμείς. Πρέπει να βάλουμε ένα όριο και δεν θέλει ένα τρόπο. Με γλυκό τρόπο, ξέρεις κάτι, μέχρι εδώ. Ναι, γι' αυτό και να το κρατάμε. Πόσες φορές ως μαμάδες δεν έχουμε πει στα παιδιά μας, δεν θα κάνεις αυτό και μετά έρχεται με λίγο γκρίνια, με λίγο αυτό και δεν το τηρούμε. Και ξέρεις ποιο είναι το αποτέλεσμα, Άννα? Το burnout. Είναι όλοι εξυθενωμένοι. Και δεν μας πιστεύουν. Σου λέει καλά, τώρα θα μου το πει η μάνα μου, εντάξει. Θα τις περάσει μετά. Συμφωνώ. Τα όρια είναι πραγματικά ένα σημαντικό κλειδί και το αναλύεις πάρα πολύ ωραία. Αν θέλετε δείτε και το επεισόδιο, πηγαίνετε στο κανάλι μας και ανατρέξτε λιγάκι στα επεισόδια μας και βρείτε το επεισόδιο για τα όρια. Πραγματικά τα αναλύουμε σχεδόν όλα αυτά. Έτσι, χαίρομαι γιατί όταν διάβασα εδώ, έτσι ταυτιστήκαμε, λέω αχ τι ωραίο. Είναι σαν να κάνουμε podcast παρέα. Έτσι. Ήταν τόσο ωραίο με την πινελιά, πάντα βέβαια τη βιωματική τη δική σου, αλλά είναι πολύ ανθρώπινο, πολύ γλυκό, έχει μια ροή, δεν σε κουράζει σαν βιβλίο καθόλου, δεν είναι επιστημονικό, βαρύ. Και το κυριότερο είναι ανθρώπινο, σε αγγίζει. Μπράβο, Άννα. Χαίρομαι πάρα πολύ για σένα. Στέλλα μου, ξέρεις ότι έχουμε έτσι μια σύνδεση μεταξύ μας και γι' αυτό είπα να κάνουμε αυτό το επεισόδιο. Αλλά θέλουμε να δώσουμε και προστιθέμενη αξία σε όλους αυτούς που μας έχουν αγαπήσει σαν ανοιχτές συζητήσεις και να τους πούμε έτσι μερικά πράγματα. Πες μου λιγάκι, Άννα, για σένα, έτσι κάτι λίγο πιο προσωπικό. Από αυτό το βιβλίο, ποιο είναι αυτό έτσι που νιώθεις ότι είναι η Άννα 100%? Σε όλο το βιβλίο είσαι, αλλά... Σίγουρα. Αυτό που είμαι και σε αυτή τη φάση της ζωής μου είναι το κομμάτι της αυτοφροντίδας. Ένα κομμάτι το οποίο δεν το είχα μάθει, δεν το ήξερα. Πρώτα απ' όλα όλοι οι άλλοι γύρω, η οικογένεια πρωτίστως και η Άννα κάπου ξεχασμένη και κλεισμένη και κλειδωμένη σε ένα ντουλάπι. Οπότε και στη φάση που είμαι τώρα, αυτοφροντίδα είναι πολύ σημαντικό και θέλει απλά πραγματάκια. Και επίσης και κάτι άλλο μας, τουλάχιστον εμένα αλλά και με φίλες που το συζητάω, όταν κάνουμε κάτι για μας και βάλουμε τον εαυτό μας σε προτεραιότητα για κάτι, είναι εγωίστρια αυτή. Δεν είναι εγωισμός η αυτοφροντίδα. Και η αυτοφροντίδα ξεκινάει για μικρά πραγματάκια. Το λέω και μέσα στο βιβλίο και μου ήρθε και τώρα στο μυαλό μου. Εμένα μου αρέσουν πολύ τα λουλούδια. Όταν πάω λοιπόν σε μια φίλη που θα με καλέσει, θα της πάρω λουλούδια. Έπαιρνα ποτέ για μένα? Όχι. Τώρα λοιπόν πάω και αγοράζω λουλούδια για μένα. Και τα διαλέγω και τα φτιάχνει ο ανθοπόλης που πηγαίνω και μου λέει είναι για δώρο. Και λέω ναι, βέβαια, είναι για δώρο, είναι για μένα. Που το τυλίγω και το βάζω στο σπίτι μου. Το βάζω στο δωμάτιό μου. Αυτοφροντίδα είναι να κάτσω να διαβάσω ένα βιβλίο. Να βρεθούμε οι δυο μας μια ώρα να τα πούμε. Και να μην είμαστε συνέχεια στο τηλέφωνο 5 λεπτά και δεν προλαβαίνουμε. Θέλει μικρά πραγματάκια και στο βιβλίο και σε αυτό το κεφάλαιο δίνω πολλά απλά πρακτικά και η φροντίδα αυτού δεν είναι εγωισμός και μπορείτε με πολύ απλά βήματα να φροντίσετε τον εαυτό σας. Ακόμα και να κάνεις στο μπάνιο σου να πάρεις λίγο χρόνο παραπάνω. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, το πρώτο μας επεισόδιο μετά από το επεισόδιο που συστηθήκαμε στον κόσμο ήταν η αυτοφροντίδα. Και τώρα καταλαβαίνω και γιατί έγινε αυτό. Έτσι, το οποίο και αυτό το αγκάλιασε ο κόσμος πάρα πολύ και είχαμε πολλά views. Διότι ναι, δεν μας τα έχουν μάθει. Δεν μας είχαν μάθει. Και εγώ τώρα στις κόρες μου λέω, κορίτσια, φροντίστε τον εαυτό σας. Γιατί όταν είσαι καλά εσύ, θα μπορούν να είναι καλά και η οικογένειά σου και γύρω. Ακριβώς. Εσένα διαβάζοντας έτσι αυτό το βιβλίο, ποιο θα έλεγες έτσι το οποίο σε άγγιξε και είναι το πιο αγαπημένο σου? Μάλλον αυτό που σε άγγιξε περισσότερο.
Θα σου πω. Είναι το κεφάλαιο 8. Μ' άγγιξε όλο το βιβλίο, λες αυτό, νομίζω ταυτίστηκα 100%. Και είναι το κεφάλαιο το «Αν κάνεις λάθη, είσαι σε καλό δρόμο». Θα μου επιτρέψεις να διαβάσω ένα απόσπασμα, έτσι όπως είναι ακριβώς το βιβλίο, και μετά θα σου πω έτσι και τη δική μου ιστορία. Να θυμάσαι ότι είσαι τέλεια ατελής. Είσαι μοναδικός σαν το δακτυλικό σου αποτύπωμα. Αποδέξου το γεγονός ότι έχεις και θετικά και αρνητικά στοιχεία. Η αγαπημένη μου Αμερικανίδα επιχειρηματίας και συγγραφέας Μπάρμπαρα Κορκοράν λέει το εξής. Οι επιτυχημένοι άνθρωποι δεν εστιάζουν για μεγάλο χρονικό διάστημα στα λάθη τους. Αφιερώνουν λίγο χρόνο για να κλάψουν και να επουλώσουν τις πληγές τους και στη συνέχεια σηκώνονται, μπαίνουν στην δράση και προχωρούν. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, υπάρχουν σημαντικά ωφέλη στο να ξεπερνάς το φόβο του να κάνεις λάθη. Διότι τα λάθη παρέχουν πολύτιμα μαθήματα που σε βοηθούν να μάθεις και να αναπτυχθείς, οδηγώντας σε καλύτερες αποφάσεις και ενέργειες στο μέλλον. Επίσης, όταν ξεπερνάς ένα λάθος, αναπτύσσεις την ικανότητα να επιλύσεις προβλήματα, καθώς βρίσκεις τρόπους να τα διορθώσεις. Απ' την άλλη, όταν καταφέρεις να ξεπεράσεις τον φόβο του να κάνεις λάθη, αυξάνεται η αυτοπεποίθησή σου και έτσι αισθάνεσαι πιο δυνατός και πιο ικανός. Άλλωστε, τα λάθη μπορεί να σε οδηγήσουν να βρεις νέες ιδέες και καινοτόμες λύσεις, καθώς προσεγγίζεις άλλες εναλλακτικές λύσεις. Ακόμα και οι επιτυχημένοι και φτασμένοι έχουν κάνει λάθη και συνεχίζουν να κάνουν. Όλα αυτά σου τα λέω εγώ, που κάποτε έτρεμα τα λάθη. Μου έλεγαν «έκανες λάθος» και μέλουζε κρύος υδρότας. Η συμπεριφορά αυτή ήταν κατάλοιπο από τα πρώτα χρόνια της εργασιακής μου εμπειρίας με τον πατέρα μου. Όταν έκανα λάθη, δεν τα συγχωρούσα εύκολα. Με έπλητε συνεχώς με αποτέλεσμα να με κάνει να νιώθω ανεπαρκής. Αφιέρωσα χρόνο στο να εκπαιδεύσω τον εαυτό μου, ώστε να μπορώ να δέχομαι τα λάθη μου και να αποδέχομαι το γεγονός ότι μπορώ και εγώ να κάνω λάθη. Βέβαια, για να πω όλη την αλήθεια, πρέπει να σου αναφέρω ότι εγώ ήμουν ο νούμερο 1 αυστηρός κριτής των λαθών μου. Όταν έκανα ένα λάθος, με κολλούσα στον τοίχο και δεν μου το συγχωρούσα εύκολα. Τώρα πια αποδέχομαι τα λάθη μου, προσπαθώ να τα διορθώσω και προχωράω παρακάτω. Και το όφελός μου είναι ότι επειδή αποδέχομαι τα λάθη μου, τολμάω να κάνω πολλά περισσότερα από ό,τι παλιότερα και να μάθω περισσότερα. Αυτή η κατάθεση ψυχής είναι από μένα για εσένα, για να μην αισθάνεσαι ότι είσαι μόνος. Σε καταλαβαίνω όσο δεν φαντάζεσαι. Τι ωραίο. Σε ευχαριστούμε, Άννα, για για αυτή την κατάθεση ψυχής. Κατάθεση ψυχής, πραγματικά. Έτσι είναι. Χωρίς λάθη δεν μπορούμε να πάμε μπροστά. Άννα, ήμουνα ο τύπος που δεν συγχωρούσε λάθη στον εαυτό του. Εγώ δεν έπεφτα κάτω, μαστιγωνόμουν κιόλας. Αυτό μαστιγωνόμουν. Μέσα από την προσωπική ανάπτυξη έγινα πιο σοφή και είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Άρχισα να αποδέχομαι λοιπόν κι εγώ τα λάθη μου, όπως πολύ σωστά γράφεις κι εσύ εδώ στο βιβλίο. Και είδα ότι άλλαξε ο κόσμος μου. Γιατί επέτρεψα στον εαυτό μου να κάνει λάθη και έδωσα και τα λεπτά και τις ώρες θρήνου για τα λάθη. Βέβαια. Ξέρεις, όταν θρηνήσεις για ένα λάθος σου, μετά το μόνο που σου μένει έτσι σαν απόσταγμα είναι η σοφία που απέκτησες από τα λάθη, η εμπειρία, ώστε να μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη. Ας κάνεις άλλα λάθη. Και να σου πω κάτι, δεν είμαστε τέλειοι. Χθες το βράδυ είχα μια συζήτηση με τον άντρα μου για κάτι με την κόρη μου και του λέω, ξέρεις κάτι, έκανα λάθος. Και μετά λέω μέσα μου, έκανα λάθος, ναι. Μου επιτρέπω να κάνω και λάθος. Δηλαδή, ποια είμαι η κυρία τέλεια. Ακριβώς. Και όταν συμφιλιωθούμε με το ότι δεν είμαστε τέλειες και ότι μπορούμε να κάνουμε λάθος, μας επιτρέπουμε, μάλλον όχι μπορούμε. Ναι, παιδιά, έκανα λάθος. Συγγνώμη. Θα επανορθώσω, θα δω πώς θα το κάνω κάπως διαφορετικά. Μεγάλο, πολύ, πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Ναι. Υπέροχα. Άννα μου, κλείνοντας, θέλω το αγαπημένο σου μότο. Έτσι, για να πάρουν λίγο έμπνευση οι αγαπημένοι μας φίλοι και φίλες. Το αγαπημένο μου μότο που εφαρμόζω στον εαυτό μου και βέβαια λέω σε όλους γύρω μου και σε όσους συνεργάζομαι, ότι ναι, μπορείς.
Ναι, μπορείς να κάνεις αυτό που θέλεις. Θέλει τον τρόπο του, θέλει το χρόνο του, αλλά ναι, μπορούμε να κάνουμε αυτά που θέλουμε και να μην βάζουμε περιορισμούς στον εαυτό μας. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Ναι, μπορείς. Εσένα? Εμένα πάει λίγο στα συνέχεια αυτό που διάβασα. Είναι το σου επιτρέπεται να πέσεις, αλλά σου επιβάλλεται να ξανασηκωθείς. Αυτό. Έτσι. Και νομίζω έχω διαβάσει και κάτι αντίστοιχο. Παίζει ρόλο το πόσο θα επιτρέψεις τον εαυτό σου να κλαις εντός εισαγωγικών πάνω από το γεγονός που έγινε από την αποτυχία. Το θέμα είναι να σηκωνόμαστε και να προχωράμε. Υπάρχουν άνθρωποι που δυστυχώς κολλάνε σε κάτι, δεν ξανασηκώνονται και δυστυχώς καταστρέφεται η ζωή τους, ενώ έχουν απεριόριστες δυνατότητες. Το μόνο πρόβλημα, η μόνη πρόκληση, για να μιλάω και λίγο θετικά, είναι να αντιληφθείς ότι αυτό δεν είναι πρόβλημα, πρόκληση. Μια δυσκολία που αν την ξεπεράσεις θα βγεις πιο δυνατός. Λέω, Στέλλα μου, να βάλουμε ένα challenge. Εννοείται, να θυμηθούμε λίγο και τα παλιά. Ναι, βέβαια, δεν γίνεται να κλείσουμε χωρίς ένα challenge. Και λέω να βάλουμε το challenge για το όχι. Να ξεκινήσεις κι εσύ σιγά σιγά να λες όχι όταν πραγματικά δεν το θέλεις, και σου προτείνω να ξεκινήσεις να το εφαρμόζεις και να δεις ότι δεν είναι τόσο φοβερό και τρομερό όσο το έχεις στο μυαλό σου, και ότι είναι πες όχι όταν πραγματικά δεν το θέλεις. Και ο κόσμος θα συνεχίσει να γυρίζει. Οι άνθρωποι αυτοί που σε αγαπάνε θα συνεχίσουν να σε αγαπάνε, εννοείται. Και αν κάποιος δυσανασχετήσει με το όχι που του λες, εκεί χρειάζεται λίγο να αναθεωρήσεις και να δεις με αυτόν τον άνθρωπο γιατί ζορίζεται με το όχι που του είπα. Και ότι έχεις το δικαίωμα να λες όχι και εσύ όταν δεν το θέλεις κάτι να το κάνεις. Συμφωνώ, θα το κάνω και εγώ. Θα ξεκινήσω με το να λέω όχι, αλλά θα πω και στους αγαπημένους φίλους και φίλες να πούν και ένα ναι, στο αξίζεις περισσότερα, να το προμηθευτούν και να στείλουν στο mail του podcast. Βέβαια, τις δικές σας εντυπώσεις, τις δικές σας απορίες, ερωτήσεις, και η Στέλλα και εγώ είμαστε εδώ με πολύ χαρά και αγάπη να τις απαντήσουμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Πολλά φιλιά από τις ανοιχτές συζητήσεις. Φιλάκια από μένα και καλή συνέχεια.